Καλησπέρα σας, καλησπέρα σας. Τι μου κάνετε? Είμαι ο Νίκος, ο Κρυντζάς, και σήμερα μαζί μας έκτατα είναι και η... Θα διατηρήσω την ανωνυμία μου. Πώς ήταν η εβδομάδα σου? Λοιπόν, δουλειά, σχολή. Η γιαγιά με κυνηγούσε με μία λίστα σούπερ μάρκετ και οι συνάδελφοι στο νοσοκομείο. Εργατικά. Εννοώ εργατικά ατυχήματα. Πολύ αφηρημένοι αυτοί οι εργαζόμενοι. Λένε θα δουλεύουμε και τις Κυριακές. Η μπανιέρα που φτιάχτηκε για άλατα και κυριά έχει λεκάνες και απορριπαντικά. Το κομμωδίνο κοντεύει να σπάσει από τα αδιάβαστα βιβλία. Γνώρισα και έναν τύπο. Άρχισε τα μαμούσου του. Του λέω: μπορείς να εγγυηθείς πως θα περάσουμε καλά? Αν δεν μπορείς υπεύθυνα και εγγράφος, λυπάμαι πολύ, δεν προλαβαίνω. I like the stories. I love the gun. Shoot it advertised as I love the world of fun. Right in my room. Wish you were dead. You fall like a baby in a razor head. I'm too drunk to fuck. I'm too drunk to fuck. Too drunk to fuck. It's all I need right now. Too drunk to fuck. Too drunk to fuck. You took a run to fuck. Too drunk to fuck. I said stop the hitting the cold. Too drunk to fuck. I'm about to drop. My head's a mess. The only salvation is I'll never see you again. You give me a hand. It makes it worse. Take out your fucking routine and put it in your purse. I'm too drunk to fuck. You're too drunk to fuck. Too drunk to fuck. It's all I need right now, oh baby. I'm feeling like an ice cream pop, oh baby. And now I got diarrhea. Too drunk to fuck. Yeah. Πολλά δικαιώματα προασπίστηκαν αυτή την εβδομάδα. Στα δικαστήρια αξιότιμη εξαγγελέας προασπίστηκε το δικαίωμα του παιδοβιαστή να ερωτεύεται τη 12χρονη. Ρε παιδί μου, πώς λες κάνω καταχρήσεις? Έκανα πολλά τσιγάρα σήμερα ή πια λίγο παραπάνω. Ακόμα και αν καταχράστηκες κάποια χρήματα από τη δουλειά. Αυτός καταχράστηκε το παιδάκι. Προασπίστηκε και το δικαίωμά μας στη δημόσια υγεία, πληρώνοντας τα απογευματινά χειρουργεία. Λέει το έκαναν για να ενισχύσουν τη δημόσια υγεία. Δεν καταλαβαίνω τίποτα. Θες να ουρλιάξεις ότι βιάζουν τη λογική σου. Αλλά θα γυρίσουν και θα σου πούν. Τι φορούσε, μήπως είχε πιει, μήπως το σκουνήθηκε. Ακούσαμε πολλές απόψεις για την άναδρη επίθεση 200 ανθρώπων σε 2 άτομα που απλώς κάνουν βόλτα στη Θεσσαλονίκη. Ακούσαμε για φαινόμενα βίας και διαπαιδαγώγηση κτλ. Αυτό το κομμάτι θα το καλύψουμε με μία φράση. Χουντοσπέρματα. Κάτσε. Να μην το συζητήσουμε λίγο, να το αναλύσουμε. Να νιώσω λίγο ότι είμαι σε πάνελ.
Τι να συζητήσουμε ακριβώς, τα ψυχολογικά του κάθε φασιστοειδούς? Μπορείς να μπεις στο μυαλό ενός ανθρώπου που αντί να απολαύσει τη βόλτα του, επιλέγει να επιτεθεί σε ανθρώπους που του φαίνονται διαφορετικοί? Αν μπορείς, να σε πάμε για εξορκισμό. Εννοώ ότι αυτή η στάση συμφέρει, όπως λέει και ο παππούς Βάρναλης. Μη χτυπάς τον αδερφό σου, τον αφέντη τον κουφό σου, και στον ίδρο το δικό γίνε εσύ το αφεντικό. Η μπαλάντα του Κυρμέντιου. Δεν λιγάνε τα ξεράδια και πονάνε τα ρημάδια. Κούτσα μια και κούτσα δυο τη ζωή στο ρημαδιό. Μεροδούλοι, ξενοδούλοι, δέρναν ούλοι, αφέντες δούλοι. Ούλοι, δούλοι, αφεντικό και μ' αφήναν νηστικό. Τα παιδιά, τα καλοπαίδια παραβγαίνανε στην πέδια με κοτρόνια στα ψαχνά, φούχτες μίγα στα χαμνά. Ανοχώροι, κατοχώροι, ανηφόροι, κατηφόροι και με κάμα και βροχή, ώσπου μου βγαινε η ψυχή. 20 χρονό γαμάρι σήκωσα όλο τον ταμάρι και έκτισα στην εμπασιά του χωριού την εκκλησά. Και ζευγάρι με το βόδι, άλλο μπόι και άλλο πόδι, όργανα στα ρέματα, τα φεντό στα στρέμματα. Και στον πόλεμο όλα για όλα κουβαλούσα πολυβόλα, να σκοτώνονται οι λαοί για τα φέντη το φαΐ. Και γι' αυτόν τον ερήφη εκουβάλισα την ύφη και την μπρίκα της βουνό, την τιμή της ουρανό. Αλλά εμένα σε μια σφήνα με έδαναν το Μάη το μήνα, στο χωράφι το γυμνό, να γκαρίζω, να θρηνώ. Και ο παπάς με την κοιλιά του με έπαιρνε για τη δουλειά του και μου μίλαε κουνιστός. Σε καβάλισε ο Χριστός. Δούλευε για να στουμπώσει όλη η χώρα και καμπώσει. Μη ρωτάς το πως και τι, να ζητάς την αρετή. Δεν βαστάω, θα πέσω κάπου. Ντράπου, της προγόνη ντράπου. Αντραλίζομαι, πεινώ, σουτ, θα φας τον ουρανό. Κι έλεγα, όταν μιαν ημέρα παρασφίξουνε τα γέρα, θα ξεκουραστώ κι εγώ του Θεού τα βασταγώ. Όχι ξύλο, φόρτωμα όχι, θα μου δώσουνε μια κόχη, λίγο πιώμα και σανό, σύνταξη τόσο χρονό. Κι όταν ένα καλό βράδυ θα τελειώσει μου το λάδι και αμολύσω την πνοή, ένα πούφινη ζωή. Η ψυχή μου θενοδράμει, στη ζεστή αγκαλιά τα βράμει, τα άσπρα τα χερένια του να φυλάει τα γένια του. Γέρασα κι ως δε φελούσα κι αχαήρευτος κυλούσα, με πετάξανε μακριά να με φάνε τα θεριά. Κολοσύρθηκα και βρίσκω στη σπηλιά τον Άη Φραντίσκο, χαίρε φως αληθινών και προστάτη των κτηνών. Σώσε το γεροκυρμέντη απ' την αδικιά τα φέντη, σύ που δίδαξες αρνεί τον κυρλίκο να γεννεί. Το σκληρόν αφέντη κάνε, από λύκο άνθρωπο κάνε, μα με την κουβέντα αυτή πόρτα μου κλείσε κι αυτή. Τότενες το μαύρο φίδι, το διπλό του το γλωσσίδι πίσω από την ασιβιά βγάζει και κουνάει με βιά. Φως ζητάνε τα χαϊβάνια, κυραγιάδες απ' τα ουράνια, μα θεοί και οξοποδό, κι δεν είναι παραδό. Αν το δίκιο θες καλέ μου, με το δίκιο του πολέμου θα το βρεις, όπου ποθεί η λευτεριά παίρνει σπαθί. Μη χτυπάς τον αδερφό σου, τον αφέντη τον κουφό σου, και στον ίδρο το δικό γίνε εσύ το αφεντικό. Χάιντε θύμα, χάιντε ψώνιο, χάιντε σύμβολο αιώνιο, αν ξυπνήσεις μόνο μιας θα έρθει ανάποδα ο ντουνιάς. Κοίτα, οι άλλοι έχουν κινήσει και έχει πλάσει κοκκινήσει, κι άλλος ήλιος έχει βγει σ' άλλη θάλασσα, άλλη γη. Δεν
Λύγανε τα ξεράδια και πονάνε τα ρημάδια, κούτσα μια και κούτσα δυο, στη ζωή στο ρήμα δυο. Μεροδούλοι, ξενοδούλοι, δερνανούλοι, αφέντες δούλοι, ούλοι δούλοι αφεντικό, και μ' αφήνα νηστικό και μ' αφήνα νηστικό. Πάνω χώρι, κάτω χώρι, ανηφόροι, κατηφόροι, και με κάμα και βροχή, ώσπου μου βγαίνει η ψυχή. 20 χρόνο γομάρι, σήκωσα όλο το ταμάρι και χτίσα στην εμπασιά του χωριού την εκκλησιά, του χωριού την εκκλησιά. Άιντε θύμα, άιντε ψώνιο, άιντε σύμβολο αιώνιο, αξυπνήσεις μόνο μιας, θα έρθ' ανάποδα ο ντουνιάς. Άιντε θύμα, άιντε ψώνιο, άιντε σύμβολο αιώνιο, αξυπνήσεις μόνο μιας, θα έρθ' ανάποδα ο ντουνιάς, θα έρθ' ανάποδα ο ντουνιάς. Και ζευγάρι με το βόδι, άλλο πόη κι άλλο πόδι, όργωνα στα ρέματα, τα φέντο στα στρέμματα, και στο πόλεμο όλα για όλα κουβαλούσα πολυβόλα, να σκοτώνονται οι λαοί για τα φέντη το φαΐ, να σκοτώνονται οι λαοί για τα φέντη το φαΐ. Άιντε θύμα, άιντε ψώνιο, άιντε σύμβολο αιώνιο, αξυπνήσεις μόνο μιας, θα έρθ' ανάποδα ο ντουνιάς. Άιντε θύμα, άιντε ψώνιο, άιντε σύμβολο αιώνιο, αξυπνήσεις μόνο μιας, θα έρθ' ανάποδα ο ντουνιάς, θα έρθ' ανάποδα ο ντουνιάς. Κοίτα, οι άλλοι έχουν κινήσει, έχει πλασικό κινήσει, άλλος ήλιος έχει βγει, σ' άλλη θάλασσα άλλη γη. Κοίτα, οι άλλοι έχουν κινήσει, έχει πλασικό κινήσει, άλλος ήλιος έχει βγει, σ' άλλη θάλασσα άλλη γη. Κοίτα, οι άλλοι έχουν κινήσει, έχει πλασικό κινήσει, άλλος ήλιος έχει βγει, σ' άλλη θάλασσα άλλη γη. Κοίτα, οι άλλοι έχουν κινήσει, έχει πλασικό κινήσει, άλλος ήλιος έχει βγει, σ' άλλη θάλασσα άλλη γη. Άιντε θύμα, άιντε ψώνιο, άιντε σύμβολο αιώνιο, αξυπνήσεις μόνο μιας, θα έρθ' ανάποδα ο ντουνιάς. Άιντε θύμα, άιντε ψώνιο, άιντε σύμβολο αιώνιο, αξυπνήσεις μόνο μιας, θα έρθ' ανάποδα ο ντουνιάς, θα έρθ' ανάποδα ο ντουνιάς. Αυτή τη βδομάδα είχαμε και την κατάρα της χρονιάς. Απλή, λιτή και απέρητη. Σήμερα πάλι θα πούμε τα δικά μας, γιατί μην ξεχνιόμαστε. Λοιπόν, εσύ σήμερα θα ακούσεις τελευταία φορά το όνομά σου, τα κύλι μου, Μητσοτάκη. Από εδώ και πέρα θα σε λέω Δρακουμέν. Γιατί ρε μεγάλε, πώς έγινε ρε μεγάλε και ξαφάνισες τα πάντα. Ξαφάνισες τους φοιτητές, ξαφάνισες τους αγρότες, τους ταξιτζίδες, τους δασκάλους. Τι είσαι εσύ ρε μεγάλε, τι είσαι εσύ, τζίνι είσαι εσύ. Για πες μας και εμάς να το μάθουμε, να μάθουμε τα μυστικά σου. Λοιπόν, σου εύχομαι Δρακουμέλ, σε σένα και στα δρακουλίνια σου, να βουλώσει ο κόλος σας.
Αλέκο. Αλέκο. Τι έγινε, τι είδες Ζω? Δεν είμαι καλά. Κάτι έχω. Το ξέρω, αυτό με ξύπνησε να μου πεις. Όχι ηλίθιε. Απόψε δεν είμαι καλά. Τι νιώθεις? Δεν ξέρω. Το στομάχι μου. Μια ναυτία. Εμετός μου έρχεται. Πάω να πέσω στον καναπέ, μη φάω καμιά ρουκέτα. Βοήθα με. Δεν μπορώ. Πώς να βοηθήσω μωρέ, τι να σου κάνω? Θέλω να μην είσαι ούτε εσύ καλά. Μόνο έτσι θα ανακουφιστώ. Βρε να σου κόψω 2 βεντούζες. Φώναξε την Πέπη. Τι θες τέτοια ώρα, γιατί? Γιατί να κοιμάται αυτή κι εγώ όχι. Φώναξε γρήγορα. Ορίστε, μάτι είναι. Ολοφάνερο μάτι. Γυναικείο και γαλανό. Πού να της βγει της αναθεματισμένης. Σαν το νερό να της τρέξει. Μην κοιμάσαι εσύ. Δεν κοιμάμαι ρε Σωσό, μπορώ να κοιμηθώ από την αγωνία. Έλα, κουνήσου λίγο. Να σου ψήσω ένα χαμομήλι. Όχι, όχι, δεν θέλω τίποτα. Θέλω να μου υποσχεθείς ότι αν πεθάνω θα στείλεις τα ρούχα μου στον Κορυδαλό, στη γυναικεία πτέρυγα. Θα τα φοράνε οι Σοβίτισσες που σκότωσαν τους άντρες τους και να με μνημονεύουν. Το φόρεμα, το καρό με την τουνίκ, μπορώ να το κρατήσω? Εγώ τη γούνα δεν τη δίνω, ακόμα ξεχρεώνω να της δώσεις. Σκυλιά! Πάνω από το κουφάρι μου μοιράζεται τα υπάρχοντά μου. Τι λες τώρα, βρε Σωσό, προς Θεού, εσύ πρωτίστως να είσαι καλά. Αλλά λέμε στην περίπτωση που... Πέπη! Ευχή και κατάρα σου αφήνω. Τι, πες μου. Αν πεθάνω και αυτό το γουρούνι ξαναπαντρευτεί, να βάλεις φωτιά στο σπίτι και να τους κάψεις ζωντανούς, και αυτόν και την καινούργια του γυναίκα. Ορκίσου ότι θα το κάνεις. Ορκίζομαι. Παλιοδρόμα! Ακόμα δεν πέθαναν και έκανες κόμμα μαζί του? Μάχετε τις κατάρες μου κι οι δύο! Εκείνες τις κατάρες μου που ξεριζώνουν πεύκους. Ποια κατάρα να πιάσει ποιον και ποιος θα σώσει, ποιος θα σωθεί και γενικά σωθήκαμε. Δεις από εδώ, δεις από εκεί, λες και είναι καραμέλες. F-35, 9 δις. ΝΑΤΟ, 7 δις. Κοίτα να δεις, ο πόλεμος είναι ακριβή επένδυση. Αλλά πάντα βγαίνουν κερδισμένοι. Πόσο κοστίζει μια ανθρώπινη ζωή? Εξαρτάται. Ποιανού η ζωή? Η ζωή ενός παιδιού στην Παλαιστίνη κοστίζει μια στιγμή αθλήψης στο Facebook. Η ζωή ενός εργάτη κοστίζει μια παράγραφο άρθρο πίσω-πίσω στις εφημερίδες μεγάλης κυκλοφορίας. Μην είσαι κοινικός, ξέρεις κάτι. Δεν θα σταματήσω να βγαίνω στον δρόμο. Και για αυτό το παιδί και το κάθε παιδί και άνθρωπο στην Παλαιστίνη. Και όπου αλλού στον κόσμο. Και για κάθε συνάδελφο που χάθηκε, γιατί τα μέτρα προστασίας και ασφάλειας είναι κόστος. Το ξέρεις που θα είμαι κι εγώ εκεί. Όπως και να είναι ο κόσμος, όσα κι αν έχει στραβά, έστω κι αν μείνω πια μόνος, πάντα θα φεύγω μπροστά. Όσα γραφτά κι αν θα κάψουν, στο φως δεν βάζουν φωτιά. Όσες αλήθειες κι αν θάψουν, λευτερημένη καρδιά. Όπως και να είναι τούτη γη, θα με στην πρώτη τη γραμμή. Όπως και τώρα που είναι δυσεκτή καιρή. Όπως και να είναι τούτη γη, θα με στην πρώτη τη γραμμή. Όπως και τώρα που είναι δυσεκτή καιρή. Όπως και να είναι ο κόσμος, δεν θα σταθώ πουθενά. Δεν καρτεράει ο χρόνος, πίσω ποτέ δεν γυρνά. Όπως και να είναι ο κόσμος, θα τραγουδώ στη ζωή.
Για να μερέψει ο πόνος πρέπει να κλείσει πληγή. Όπως και να είναι τούτη γη θα με στην πρώτη τη γραμμή. Όπως και τώρα που είναι δισεκτή καιρή. Όπως και να είναι τούτη γη θα με στην πρώτη τη γραμμή. Όπως και τώρα που είναι δισεκτή καιρή. Όπως και να είναι ο κόσμος, όσα κι αν έχει στραβά, έστω κι αν μείνω πια μόνος, πάντα θα φεύγω μπροστά. Όσα γραφτά κι αν θα κάψουν, στο φως δεν βάζουν φωτιά. Όσες αλήθειες κι αν θάψουν, λευτερημένη καρδιά. Όπως και να είναι τούτη γη θα με στην πρώτη τη γραμμή. Όπως και τώρα που είναι δισεκτή καιρή. Όπως και να με τούτη γη θα με στην πρώτη τη γραμμή. Όπως και τώρα που είναι δισεκτή καιρή. Όπως και να με τούτη γη θα με στην πρώτη τη γραμμή. Όπως και τώρα που είναι δισεκτή καιρή. Όπως και να με τούτη γη θα με στην πρώτη τη γραμμή. Όπως και τώρα. Ρε, αυτή με τα μπουλόνια την άκουσες? Τι βούλτεψη λες? Ναι. Τι κοτσάνα πέταξε πάλι? Άφησε με πονούμενο για τις αντάρτισες και μετά προσπάθησε να το σώσει λέγοντας ότι έπλεκαν κάλτσες. Είναι πάρα πολύ τυχεροί που οι γιαγιάδες της Πεέαδου Σουέ που ξέρω έχουν πεθάνει. Δεν θα την έσωζαν 10 λόχοι πεζοναυτών. Τι να πει κι αυτή? Η δική της πρόγονη στην κατοχή, πιθανότητα, στην καλύτερη των περιπτώσεων κοιτούσαν τη δουλειά τους ή αγόραζαν σπίτια για 1 κιλό πατάτες. Πάντως φαίνεται στο στυλ της ότι η κουκουλίτσα φοριόταν στο σπίτι. Είδες πως παίζει ρόλο η διαπαιδαγώγηση? Αρχίζει αλήθεια σαν παραμύθι από αυτά που έλεγε η γιαγιά. Πως απ' τα σίδερα και τον πόνο θα έρθει μια μέρα η λευτεριά. Χαριτενιές γριούλες παιδιά, θα έρθει κι αλήθινη χαρά. Αυτό που λέει το παραμύθι θα γίνει αλήθεια μια φορά. Πως απ' τα σίδερα και τον πόνο θα έρθει μια μέρα η λευτεριά. Το καρναβάλι κίνησε μπήκε στους θαλάμους τριγυρνά. Φέρνει το γλέντι και το τραγούδι τις μικρές πέρα της πετά. Χαριτενιές γριούλες παιδιά, θα έρθει κι αλήθινη χαρά. Αυτό που λέει το παραμύθι θα γίνει αλήθεια μια φορά. Πως απ' τα σίδερα και τον πόνο θα έρθει μια μέρα η λευτεριά. Το καρναβάλι δεν θέλει σίδερα, θέλει ελευθεριά μπροστά. Μα στην ψυχή μας κλείνουμε κόσμους που φτερουγίζει λευτεριά.
μια μέρα η ελευθεριά. Πως απ' τα σίδερα και τον πόνο θα έρθει μια μέρα η ελευθεριά. Οι αγώνες πάντως συνεχίζονται. Στα αμφιθέατρα, στους χώρους δουλειάς, παντού. Με τα πόδια, με τα τρακτέρ. Ποιος ήταν? Κανένας, ένα γράμμα βρήκα. Τι γράφει? Για να δω. Πρόσκληση για το Yale. Explain. Νομίζω ότι είναι auto-explainable. Εντοπίστηκαν το τελευταίο καιρό στην Αθήνα σεισμικές δονήσεις από την πορεία των φοιτητών και των αγροτών και τη μεγάλη απεργία στις 28 το Φλεβάρι. Υπολογίζουμε κάπου στα 10 με τον Ρίχτερ. Εμείς δεν είμαστε με την αριστεία, ακόμα κι αν μας παραπονεί ο Μητσοτάκης. Προβλέπονται έντονοι μετασεισμοί μέχρι να κόψει και ο αέρας και να κλείσει τα πανιά της η αντιλαϊκή πολιτική. Σε άλλα νέα, οριακά μου έχει ξεκλειστρήσει η ψυχή με τις διαφημίσεις των τραπεζών για τα καινούργια ολοκαίνουργια φοιτητικά μας δάνεια. Ακούω στις διαφημίσεις στο ραδιόφωνο ότι ο Πινόκιο χρειάζεται απλώς έναν πλαστικό χειρούργο. Και σκέφτομαι, πού είναι η δάποτε να τη χρειάζεσαι? Πόσο λες να κοστίζει μια πλαστική στα απογευματινά χειρουργεία? Να μην κοστίζει ένα νεφρό. Και η επέμβαση γίνεται 2 σε 1. Seems to be a single penny left for me. That's too bad. In my dreams, I have a plan. If I got me a wealthy man, I wouldn't have to work at all. I'd fool around and have a ball. Money, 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 must be funny. But I can't get him off my mind. Ain't it sad? And if he happens to be free, I bet he wouldn't fancy me. That's too bad. So I must leave. I'll have to go to Las Vegas or Monaco and win a fortune in a game. My life will never be the same. Money, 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 must be funny in the rich man's world. Money, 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 always sunny in the rich man's world. All the things I could do if I had a little money. It's a rich man's world. Ταξική πάλι makes the world go round. Επόμενο
Επόμενος σταθμός, η Γενική Συνέλευση της Ένωσης Ιδιωτικών Υπαλλήλων Χαλκίδας, την Τετάρτη 27 Τρίτου, 7 Μουμού, στην αίθουσα του Εργατικού Κέντρου, μην ξεχνιόμαστε. Για την κατοχύρωση της Κυριακής Αργίας και την δημιουργία πρωτοβάθμιας δομής υγείας, αξιοποιώντας το κτίριο του παλιού νοσοκομείου. Ρε εσύ, ακούω ότι όλα τα κέντρα υγείας είναι στο χάος. Λένε ότι δεν έχουν ούτε προσωπικό, ούτε τομείς, παθολόγους κτλ, οδοντιάτρους, τίποτα. Οδοντιάτρους, πας καλά. Πριν λίγο δεν μου λύσεις εσύ για το δότη σου, πού θα πας? Σε ιδιώτη. Δεν κάνεις μόνο και αυτόν. Βρες μου εσύ σε δημόσια δομή οδοντίατρο και τι να σου πω, τι θες. Μέχρι που θα μαγειρέψω. Ακούω ας πούμε ότι τους πηγαίνουν μία από εδώ, μία από εκεί, Σκύρο, Πάτρα, δεν ξέρω πού στο καλό μπορεί να πηγαίνουν. Πάντως μόνιμη σταθερή δουλειά σίγουρα δεν έχουν, ούτε ασθενοφόρα. Πόσο καρότσι θα χρειαστούμε μια στιγμή στα ψαχνά. Είμαστε η μοναδική χώρα που έχει F-35, F-16 και Rafale στον κόσμο. Τι να τα κάνουμε τα ασθενοφόρα? Έχεις δει πως πάνε, τα μισά μένουν στον δρόμο. Μέχρι να φέρουν το παιδάκι από που ήταν πριν μερικά χρόνια, χαλάσανε 3. Το σύστημα υγείας συστηματικά εγκαταλείπεται. Δεν υπάρχει σωτηρία. Ποιος είναι? Ένα λεπτό. Γεια σου ρε Σωτηρία. Και χωρίς ναρκωτικά. Άντε γεια. Αντίο, αντιός. Adiós amigos. Bye.